ΣΕΠ, η διοίκηση, τα μέλη του, ευχαριστούν θερμά όσους βρίσκονται εδώ στη φιλόξενη αίθουσα του Κολεγίου Δελασάλ. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι η νέα χρονιά μας βρίσκει σε δυσκολίες οι οποίες απορρίβουν από τα προβλήματα που δημιουργούνται. Σαν προπονητές, εμείς έχουμε μάθει να δουλεύουμε με δυσκολίες και τα προβλήματα μας δίνουν δύναμη και θέληση να γνωρίσουμε ακόμα περισσότερο τον εαυτό μας και να σκαλέσουμε ακόμα περισσότερο τις ικανότητές μας. Νομίζω ότι αυτό είναι ίσως το μεγαλύτερο εφόδιο που μπορούμε να πάρουμε από τέτοιες στιγμές που ζούμε και θεωρώ ότι αν ξεπεράσουμε το ότι μας αρέσει να ζούμε κοντά ένα στον άλλον στις οικογένειές μας και στους τόπους που μεγαλώνουμε, νομίζω ότι μπορούμε να ταξιδέψουμε σε όλο τον κόσμο και να δείξουμε το πόσο Έλληνας δουλεύει σκληρά, έχει μεθοδικότητα και αυτά που ακούγονται για μας είναι πράγματα τα οποία δεν μας ακολουθούν και μπορούμε πραγματικά να δώσουμε παράδειγμα προς όλους ότι στην Ελλάδα έχουμε μάθει να δουλεύουμε σκληρά, να ξεπερνάμε τους εαυτούς μας και να πετυχαίνουμε πράγματα που είναι παράδειγμα για τους άλλους. Αρχικά θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Σύνδεσμο των Ελλήνων Προπονητών. Επειδή είσαι αθλητής στην μπάσκετ, το πρώτο πράγμα που έμαθα από τους πρώτους προπονητές, πολλοί από τους οποίους βρίσκονται σε αυτή την αίθουσα, ήταν η ομαδικότητα. Αν μπορούσα αυτή τη διάκριση συμβολικά να την κόψω σε πάρα πολλά κομμάτια, θα μοίραζα σε όλους από ένα κομμάτι, γιατί όλοι αξίζουν πραγματικά σαν άνθρωποι του μπάσκετ μια διάκριση. Αλλά σήμερα είμαι υποχρεωμένο να πω δύο κουβέντες για κάποιους οι οποίοι ήταν οι ήρωές μας την εποχή εκείνη για τη Χάν. Τη Χάν εκείνη την ομάδα που την λατρέψαμε εμείς σαν νέοι παίχτες και μιλάω σήμερα για μένα αλλά και για το Λάκη τον Τζάβα, γιατί ήμασταν ένα δίδυμο τότε που μπήκαμε μαζί στην ομάδα. Οι ήρωες οι δικοί μας ήταν αυτοί που σήμερα βραβεύονται εδώ πέρα σαν πρώτη ομάδα της Θεσσαλονίκης. Η Χάν Θεσσαλονίκης εκείνη της εποχής ήταν η ομάδα που μαζί με τον Πανελλήνιο στην Αθήνα, δύο μεγάλη πόλη της Ελλάδος, του μπάσκετμπολ, ήταν αυτοί οι οποίοι κρατούσαν ψηλά τη σημαία του μπάσκετμπολ εκείνη την εποχή. Ήταν πολύ μεγάλη η προσπάθεια που κάνανε και στηρίχθηκαν σε κάτι που κι εγώ ακόμα όλα αυτά τα χρόνια, 40 και χρόνια, προσπαθώ να μιλήσω στις ψυχές κάποιων παιδιών. Αυτό που γινόταν στη Χάν τότε. Η αρχή της Χάν ήταν από τότε που ο κότσος, ο Δημήτρης Τσικίνας, που ήταν και προπονητής δικός μας που μετά ακολουθήσαμε αυτή τη γενιά, είχε μια αρχή η οποία η αρχή έλεγε οι μεγάλοι να βοηθάνε τους μικρούς και οι μικροί να σέβονται τους μεγάλους. Και σε αυτή την ομάδα όπως τη θυμάμαι εγώ, υπήρχε αυτός ο όρος στο μεγαλύτερο του βαθμό. Αυτή την ομάδα ήταν η αδελφή Ταλιαδόρη, ο Τάκης και ο Κώστας, η αδελφή Ματσούκα, ο Γιάννης και ο Γιώργος. Ήταν ο Τάκης ο Φουρτζόπουλος, ο Γιώργος και ο Τάκης είναι εδώ, παρόντες. Ήταν ο Νικολαίδης, ο οποίος έφυγε για την Αμερική μετά. Ήταν ο Βαγγέλης ο Τσιγαρίδας. Ήτανε ο Τζιβράς, ο Ανέσης ο Πιταλίδης βεβαίως. Και αυτή πράγματι ήταν μια ομάδα η οποία αποτελούσε πρότυπο για μας. Εγώ ο προπονητής και σε εκείνη την ομάδα και σε πολλές μεταγενέστερες ήταν ο Μίμης ο Τσικίνας. Αισθάνομαι μια πολύ μεγάλη συγκίνηση και το αντιλαμβάνεστε αυτό, γιατί φανταστείτε ότι ύστερα από 56-57 χρόνια πρωτοπήκα στο μπάσκετ, ήρθε μια στιγμή που ορισμένοι άνθρωποι, και τους ευχαριστώ πάρα πολύ, σκέφτηκαν ότι αυτή η ομάδα πρότυπο της εποχής εκείνης, 47-57, αν δεν κάνω λάθος και διορθώστε με, ήταν συνεχώς πρωταθλήτρια της περιοχής Θεσσαλονίκης. Επιτρέψτε μου να θυμίσω ότι πριν μερικά χρόνια, σε δήλωση σαν τη σημερινή, είχα προτρέψει τους παράγοντες και τους προπονητές των ομάδων μας να ρίξουν όλο το βάρος τους στις ακαδημίες των ομάδων. Φέτος, τώρα,
είναι πια αποδεδειγμένα ότι πρέπει να στραφούμε οι πάντες στον αθλητισμό μας, στη δημιουργία νέων παικτών, ειδικά για τον μπάσκετ. Οι νέοι παίκτες να δημιουργηθούν, να μπορέσουν να καταφέρουν να στηρίξουν στη χώρα μας, την καλαθόσφαιρα, στα ύψιστα επίπεδα στα οποία βρίσκεται και να συνεχίσει να βρίσκεται σήμερα. Είναι ιδιαίτερη συγκίνηση που παραβρέθηκα σε μια τόσο όμορφη βράβευση και μαθαίνω και εγώ ιστορία. Εμείς λέμε ότι η πρώτη δουλειά των προπονητών είναι να χτίζουν γέφυρες, ώστε αυτές οι γέφυρες που χτίζουν να περπατάνε αυτοί που έρχονται από πίσω. Νιώθω ιδιαίτερα συγκινημένος γιατί βλέπω ότι έχετε χτίσει πολύ γερές, υπεύθυνες και με αρχές και αξίες γέφυρες. Περπατήσαμε εμείς και μακάρι να μπορέσουμε και από τις δικές μας δυνάμεις να χτίσουμε τις γέφυρες που λέτε για τα παιδιά που έρχονται. So many signs, so little time. I can rush love. Don't go away, say what you say, but say that you'll stay. Είστε σίγουροι ότι οι δυσκολίες θα σας κάνουν να ανακαλύψετε πιο ωραία πράγματα για τον εαυτό σας και πιο ωραία πράγματα για τα οποία μπορείτε να δώσετε στα νέα παιδιά, γιατί ειλικρινά έχετε δώσει ήδη πολλά, αλλά νομίζω ότι το μπάσκετ αποδεικνύει ότι κάθε στιγμή μπορούμε να δώσουμε ακόμα περισσότερα.